Πολύ αγαπημένη μου αδερφή Σμήνη, ξέρεις άραγε αν υπάρχει καμία από τις συμφορές που μας κληροδότησε ο Ιδίποδας, που να μην την εκτελεί ο Δίας, ενώ ακόμα οι δύο εμείς είμαστε στη ζωή? Γιατί τίποτα δεν υπάρχει. Ούτε πονίδιστο, ούτε που να φέρνει συμφορά, ούτε ντροπή, ούτε και περιφρόνηση, που να μην έχω δει εγώ να ανήκει στα δικά σου και στα δικά μου βάσανα. Και τώρα τι είναι πάλι αυτή η διαταγή που λένε ότι έβγαλε ο Κρέοντας πριν από λίγο σε όλους τους πολίτες? Ξέρεις τίποτε? Άκουσες? Ή μήπως σου ξεφεύγει ότι απειλούν τους αγαπημένους μας συμφορές που ανήκουν στους εχθρούς? Σε μένα τουλάχιστον, Αντιγόνη, καμία είδηση δεν έφτασε για τα αγαπημένα μου πρόσωπα, ούτε ευχάριστη, ούτε δυσάρεστη. Αφού το δύο εμείς τρεληθήκαμε τα δυο μας αδέλφια που σκοτώθηκαν σε μια μέρα με αμοιβαίο φόνο. Από τότε όμως που ο στρατός των Αργίων τράβηκε σε φυγή τη νύχτα αυτή, δεν ξέρω τίποτα περισσότερο. Ούτε είμαι πιο ευτυχισμένη, ούτε πιο δυστυχισμένη. Ήμουνα σίγουρη. Γι' αυτό και ζήτησα να σε φέρω έξω από τις απλόπορτες για να τα ακούσει και μόνη. Τι είναι λοιπόν, γιατί είναι φανερό ότι κάποια είδηση βασανίζει το νου σου. Γιατί από τους δύο μας αδερφούς ο Κρέοντας, ένα τον έναν τον έκρινε άξιο ταφής, τον άλλο τον έκρινε ανάξιο. Τον Ετεοκλή διέταξε να τον θάψουν ώστε να είναι τιμημένος μέσα στους νεκρούς του κάτω κόσμου, αφού του φέρθηκε όπως λένε με δίκαιη κρίση και σύμφωνα με τον νόμο. Αλλά τον Πολυνίκη, ο οποίος χάθηκε με άθλιο τρόπο, λένε πως έχει διακηρυχθεί στους πολίτες κανείς να μην το θάψει, μήτε να το θρηνήσει, αλλά να το αφήσουν άθαυτο κι άκλαυτο. Ευχάριστο θησαυρό για τα όρνια, καθώς τον περιεργάζονται από ψηλά για να χορτάσουν την πείνα τους. Αυτά λένε ότι έχει διακηρύξει ο Κρέοντας, ο καλός, για σένα και για μένα. Ναι, ακόμα και για μένα. Και έρχεται τώρα εδώ για να τα δικηρύξει καθαρά για αυτούς που δεν τα ξέρουν. Και δεν θεωρεί την υπόθεση κάτι ασήμαντο, αλλά τον περιμένει θάνατος με δημόσιο λιθοβολισμό μπροστά στην πόλη όποιον κάνει κάτι από αυτά. Έτσι έχουν αυτά για σένα. Και σύντομα θα δείξεις αν γεννήθηκες με αριστοκρατική καταγωγή ή αν είσαι μικρόψυχη από ευγενική γενιά. Μα αν αυτά είναι έτσι, τι παραπάνω θα μπορούσα να προσφέρω εγώ δύστιχη με το να χαλαρώνω να σφίγγω τον κόμπο? Σκέψου αν θα με βοηθήσεις και θα συνεργαστείς μαζί μου. Για ποια επικίνδυνη πράξη μιλάς, πού πάει ο νου σου? Αν θα σηκώσει το νεκρό μαζί μου με αυτό εδώ το χέρι. Στα αλήθεια, έχεις το νου σου να θάψεις αυτόν όταν αυτό είναι απαγορευμένο στους πολίτες? Δεν έχει κανένα δικαίωμα αυτός να με εμποδίζει από τους αγαπημένους μου. Παράτολμη, κι ας έχει ο Κρέοντας το αντίθετο προστάξει. Ναι, το δικό μου βέβαια και το δικό σου δεν πάνε, εσύ δεν θέλεις. Αλίμονο, σκέψου αδελφή, πόσο μισητός και με κακή φήμη χάθηκε ο πατέρας μας, τυφλώνοντας τα ίδια στα δυο του μάτια με το ίδιο του το χέρι, εξαιτίας των αμαρτημάτων που μόνος του έφερε στο φως. Και ύστερα η μάνα και η γυναίκα του. Διπλό όνομα δίνει ατιμωτικό τέλος στη ζωή της με μια πλευτή φιλιά. Τρίτο κακό, οι δύο αδελφοί μας, χτυπώντας οι δύστιχοι ο ένας τον άλλον, κατέληξαν σε μια μέρα σε αμοιβαίο θάνατο, με χέρι που σήκωσε ο ένας πάνω στον άλλον. Και τώρα πάλι σκέψου, πόσο πιο ικτρό τέλος θα έχουμε εμείς οι δύο, έτσι όπως μείναμε ολομόναχες, αν παραβούμε την απόφαση και την εξουσία του βασιλιά παραβιάζοντας τον νόμο. Μα πρέπει να έχεις στο νου σου πρώτα πως γεννηθήκαμε γυναίκες, που σημαίνει ότι δεν επιτρέπεται να τα βάζουμε με τους άντρες. Και έπειτα ότι αυτοί που μας κυβερνούν είναι πιο δυνατοί, ώστε να υπακούμε και σε αυτά και σε ακόμα πιο σκληρά από αυτά. Εγώ λοιπόν θα υποταχθώ σε αυτούς που έχουν την εξουσία. Γιατί κάνω αυτά χωρίς τη θέλησή μου. Γιατί το να κάνει κανείς πράγματα που ξεπερνούν τις δυνατότητές του δεν έχει κανένα νόημα. Ούτε θα σε παρακαλέσω, ούτε τουλάχιστον θα δεχόμουν τη σύμπραξή σου με ευχαρίστηση. Έστω κι αν τώρα πια θα θέλεις να με βοηθήσεις. Μην επιστήσεις στις ιδέες σου. Εκείνον όμως εγώ θα θάψω. Θα αναπαύομαι κοντά του αγαπημένη πλάι σε αγαπημένο, έχοντας διαπράξει όσιο έγκλημα. Γιατί είναι πιο πολύ ο καιρός που πρέπει να αρέσω αυτούς που είναι στον κάτω κόσμο παρά σε αυτούς που είναι εδώ πάνω. Γιατί αιώνια εκεί θα αναπαύομαι. Μα αν εσύ το κρίνεις σωστό, μπορείς να περιφρονείς ό,τι θεοί κρίνουν άξιο τιμής. Εγώ δεν τα τιμάζω τούτα. Από τη φύση μου όμως δεν είμαι δυνατή να πάω ενάντια στη θέληση των πολιτών. Εσύ μπορείς, αν θέλεις, να τα προβάλλεις αυτά ως πρόφαση. Εγώ όμως θα πάω να σου έρεψω χώμα και να σηκώσω τύμπο για τον πολύ αγαπημένο μου αδερφό. Ω ηλιοκτήδα, το μορφότατο, μη φάνηκε παραποτέ το φως στη θύμα την επτάπηλη. Φώτισες πια της μέρας της χρυσής μαντόκλων. Ήρθες από τις πηγές της δίκης πέρα και τον πολεμιστή με την ασπίδα τη λευκή τον έβαλες στον δρόμο της φυγής. Με πιο γοργό σφιχτό το χαλινάρι τώρα. 7 λογαγοί στις πύλες 7 αντίκρι. Ίσως προς ίσως σταθήκαν και στο δίατρο πεούχο τάμα κρεμάσαν χάλκινο. Εκτός από τους δόλιους δυο, ενός πατέρα και μιας μάνας φύτρες, που σήκωσαν κοντάρια ισοδύναμα και ένα στον άλλον έδωσε μερίδιο θανάτου.
Μπράβο. Για μένα, όποιος καθοδηγεί μια πόλη και δεν φτάνει στις καλύτερες δυνατές αποφάσεις, αλλά φοβάται κατά πίδωνα στη γλώσσα του, είναι φαύλος ηγέτης. Και τώρα και παντού. Κι όποιος από την πατρίδα του το φίλο προτιμά, τον έχω για μηδενικό. Εγώ, μάρτυρας του Θεός ο Παντεπόπτης, ούτε θα σιωπούσα βλέποντα τη συμφορά, την πόλη να σημώνει αντί τη σωτηρία, ούτε φίλο μου θα έκανα τη χώρα τον εχθρό. Γιατί το ξέρω, που σε μοναδικό στο Σίβιο και μόνο πάνω από τις πόλεις του Σκαρί, ορθώς σαν πλέον δημιουργούμε τις φιλίες μας. Εγώ με τέτοιους νόμους του κράτους την νησί θα αυξήσω. Και τώρα, σύμφωνα με αυτά στην πόλη, διακήρυξα για τα παιδιά του Ιδίποδα. Τον Ετεοκλή που χάθηκε σαν ήρωα στη μάχη, ταύρο θα το δεχτεί. Με προσφορές τιμής καθώς αρμόρει τους ήρωες νεκρούς. Τον αδερφό του πάλι, τον Πολυνίκη εννοώ, που χώρα πατρική και ντόπιους θεούς εξόριστος γυρνώντας πέρα για πέρα θέλησε να πυρπολίσει. Δικό του αίμα θέλησε να πιει, δικού του σκλαβιά να σύρει. Αυτόν λέω, στην πόλη του δεν βγήκε προς τα γη, κανείς δεν μην καστολίσει. Να μην θρηνήσει κανείς, να τον αφήσουν άθευτο, κορμί ρημάδι, τα σκυλιά να τον ξεσκίσουν και τα όρνια. Αυτή είναι η θέλησή μου. Ποτέ θα τιμήσω εγώ περισσότερο τον άδικο από το δίκαιο. Νεκρό και ζωντανό, το ίδιο θα τιμήσω. Αυτό που με τις πόλεις στα νερά πηγαίνει. Βασιλιά, δεν σου πω πως έφτασα πετώντας. Ούτε πως η πιλάλα με έχει λαχανιάσει. Τον γυρνόφερνα. Κοντοστάθηκα πολλές φορές. Είπα να τα μαζεύω και να κάνω πίσω. Η ψυχούλα μου το έλεγε και το ξανάλεγε. Δολί μου πας. Θα σε καθίσει στο σκαμνί. Στα μάτια κακόμοιρε. Κι αν ο κρέατος το μάθημα κανέναν άλλον, θα σε παιδέψει. Το κλωθογύριζα και ερχόμουν και αργά και σιγανά. Έτσι που ο δρόμος ο λιγοστός παραμεγάλωσε. Με τα πολλά πάντως κατάφερα να έρθω σε σένα. Δεν ξέρω τίποτα, μα θα μιλήσω. Έρχομαι, κρατώντας στη χούφτα την ελπίδα. Πως ο γραμμένος θα με βρει και τίποτα άλλο. Τι συμβαίνει, τι έχεις αναστατωθεί? Κάποιος προς ώρας έδαψε τον νεκρό και λάκησε. Τι λες, ποιος άντρας τόλμησε να κάνει τέτοια πράξη? Δεν ξέρω. Δεν είχε τόπος λάκκο με τσαπί, ουδέ σωρά από φτιάρι. Χώμα χέρσο, σκληρός πέτρα και πουθενά ροδιές από αμάξι. Ο δράστης, άφαντος. Μόλις μας όδειξε τις μέρες σκοπός ο πρώτος, μας φάνηκε παράξενο μυστήριο. Ο πεθαμένος άφαντος, όχι θαμένος, σκόνητος και έπαζε λεπτή, ίσε για να εξορκίσει το κακό. Βαρύ βρυσίδι ξέσπασε. Ο ένας τ' άλλον τα άριχνε και θα έβαζε και ξύλο στα στερνά. Ο ένας τον άλλο έπαιρνε για φταίχτη, όμως κανένας τσακωτός. Γλίστραγε πως δεν ήξερε. Είμαστε πρόθυμοι και σίδερα να πιάσουμε καυτό και να μπούμε στη φωτιά που σου λιτά και να ορκιστούμε πως δεν το κάναμε. Ούτε που το έβαλε κανείς ποτέ στο νου, ούτε να το έκανε κιόλας. Τέλος, όσο και αν ψάχναμε, λογαριασμό δεν βρίσκαμε. Ξέρω εγώ ποιος, κάτι λέει και μας είχαν στην γη να σκύψουμε το κεφάλι φοβισμένοι. Αντίρρηση δεν είχαμε και πώς να βρούμε το σωστό δεν ξέραμε. Εκείνος έλεγε να καταγγείλουμε σε έναν την περίπτωση και πως κρυφή δεν έπρεπε να μείνει. Ο λόγος το κέρδισε και με έναν τον κακότυχο, ο Κλείος καταδίκωσε να φέρω το καλό μαντάτο. Έρχομαι το στανιό. Με το στανιό με δέχονται, το ξέρω. Γιατί ποιος καλοδέχεται ένα κακό μαντάτο φόρο. Βασιλιά, ώρα πολύ γυρίζει στο μυαλό μου. Μήπως είναι θεόσταυτο το πράγμα τούτο εδώ. Πάψε, προτού με γεμίσει τιμό με τα λόγια σου. Μήπως υποδειχθείς αστόχαστο σαν και είσαι γέρος. Γιατί λες πράγματα παράδειγμα όταν λες πως είχαν την έννοια για αυτό το νεκρό. Ποιο από τα δύο? Θέλησαν να τιμήσουν εξαιρετικά ως ευεργέτη αυτόν ο οποίος ήρθε να βάλει φωτιά στους περίθυλους νεούς και στα αφιερώματα, να ερημώσει τη γη εκείνων για να καθαρίζει τους νόμους? Ή μήπως βλέπεις οι θεοί να τιμούν τους κακούς? Όχι, δεν είναι δυνατόν. Αλλά από την πρώτη στιγμή της βασιλείας μου κάποιοι στην πόλη που με δυσκολία υπέφεραν τη διαταγή μου, σιγομουρμούριζαν εναντίον μου κουνώντας το κεφάλι, ούτε έβαζαν υπάκου τον τεράκινο κάτω από το ζυγό όπως όφυλαν ώστε να πειθαρχούν σε μένα. Γνωρίζω πως παρεσυρμένοι ούτε εδώ με χρήματα τα έκαναν αυτά. Γιατί κανένας θεσμός δεν το χρήμα δεν εισέβαλε στους ανθρώπους τόσο ολέθριος. Αυτό και πόλη ερημώνει, αυτό και ανθρώπους και σπιτώνει, αυτό καθοδηγεί και διαστρέφει τις δίκαιες γνώμες των ανθρώπων ώστε να στρέφονται σε αισχρές πράξεις. Και δείχνει στους ανθρώπους να κάνουν πανουργίες και κάθε ανώσιο έργο να γνωρίζουν. Όσοι όμως έφτασαν να κάνουν αυτές τις πράξεις, κατάφεραν αργά ή γρήγορα ώστε να τιμωρηθούν. Αλλά αν τιμώ και σέβομαι το Δία, με όρκωση το λέω να το ξέρεις καλά, αν δεν βρείτε και παρουσιάστε το δράση αυτής εδώ της ταφής,
Ο θάνατος δεν θα είναι λίγος για εσάς. Παίρνει ζωντανή στην κρεμάλη να φανερώσετε αυτή την παρανομία, ώστε να μάθετε εξής που πρέπει να ζητάτε το κέρδος και να σας γίνει μάθημα ότι δεν πρέπει να θέλετε να κερδίσετε από παντού. Γιατί από τα παράνομα κέρδη θα δείτε πιο πολλούς να καταστρέφονται παρά να έχουν σωθεί. Τέχνες μαστορικές σοφίστηκε. Δεν τη βάζει ο νους, κι όμως μια στο καλό, μια στο κακό κυλάει. Όποιος κρατεί τον ανθρώπινο νόμο και του Θεού το δίκιο, όπως το δένει φρικτός πολίτης, αλήτης και φυγάς. Όποιος κλωσάει τ' άδικο, μακάρι και μ' αποκοτιά, ποτέ σε τράπεζα κοινή, ποτέ μου βούληση κοινή, με εκείνον που τέτοια τολμάει. Βασιλιά, μόλις γυρίσαμε από τις πολλές φοβέρες της δικές σου τρομαγμένοι, ξαρώσαμε τη σκόλη που σκέπασε τον νεκρό και καλά γυμνώσαμε το σάπιο πτώμα. Απάνω με καθόμασταν, στο βράχο τις κορφές, για να προφυλάξουμε τις μύτες από τη βρώμα. Ο ένας τον άλλον ξάχνη μου κρατούσε, με βρισκές. Μην τυχόν και έπαινε στα ψήφισσα το πράγμα. Αυτό κράτησε ώρα πολύ, ως μεσουρανής, ο δίσκος ο λαμπρός καρφάλος του ήλιου και έβραζε το ηλιοπύρι. Τότε λίγη βασιλική ξεσήκωσε, μεγάλο κορνιαχτό. Θεομηνία, στον κάμπο χύμιξε και μάδισε το δέντρο στις κορφές. Κράτησε ώρα πολύ και τέλος καταλάγιαζε, όταν φάνηκε η κόρη. Θηρνή, σαν το μικρό πουλί, που άδεια ορφανή χωρίς τα μικρά φωλιά του. Έτσι κι αυτή, γυμνόσα βλέπει τον νεκρό, σπαράζει, δέρνεται και μάγρες κατάρες αυτούς που το έχουν κάνει καταργέται. Στα δυο χέρια κρατά χώμα στεγνό και με ροή χαλκοματένιο ραντίζει τον νεκρό 3 φορές μετάγιασμα. Εμείς την είδαμε και ορμήσαμε και με τον πρώτο την πιάσαμε. Δεν φαινόταν καθόλου ταραγμένη. Την ξεψαχνίσαμε και για τα τώρα και για τα πριν. Τίποτα δεν αρνιότανε. Και αυτό στα αλήθεια μου φέρει γλυκόπικρη χαρά. Γιατί είναι πικρό να σέρνεις φίλους συμφορές και όμως γλυκό να γλιτώνεις συμφορές. Όμως για μένα τίποτα από αυτά δεν μετράει μπροστά στη σωτηρία μου. Σε σένα μιλώ. Μου σκύβεις το κεφάλι. Είναι αλήθεια ότι τα έκανες αυτά. Και ομολογώ ότι τα έκανα και δεν το αρνούμε. Εσύ μπορείς να πας όπου θέλεις. Δεν θέλω να σε βαραγμένεις με την βαριά κατηγορία. Εσύ όμως πες μου, όχι με πολυλογία, αλλά με συντομία. Ήξερες ότι είχε διακηρυχθεί να μην κάνει καλή σε αυτά. Το γνώριζα. Πώς ήταν δυνατόν να μην το γνωρίζω, αφού ήταν σε όλους γνωστό. Πήγες λοιπόν το θεράσου να παρεμβείς το στους νόμους. Ναι, γιατί δεν ήταν ο Δίας που είχε κήρυξει εμένα αυτά. Ούτε η δίκη που κατοικεί μαζί με τους θεούς του κάτω κόσμου όρισε τέτοιους νόμους στους ανθρώπους. Και ούτε φανταζόμουν ότι δικά σου κηρύγματα έχουν τόση δύναμη, ώστε να μπορείς εσύ, αν και είσαι θνητός, να ξεπεράσεις τους άγραφους και απαρασάλευτους νόμους των θεών. Γιατί δεν υπάρχουν μόνο σήμερα και χθες, αλλά έχουν αιώνια ίσχυ και κανείς δεν ξέρει πότε πρωτοφάνηκαν. Δεν είχα καμία διάθεση από φόβο μπροστά στην αλαζονία ενός ανθρώπου να ξεπεράσω αυτούς τους νόμους και να τιμωρηθώ μπροστά στους θεούς. Γιατί ήξερα πως θα πεθάνω. Πώς όχι, και αν ακόμα εσύ δεν είχες βγάλει τη διαταγή σου. Αν όμως πεθάνω πρόωρα, εγώ αυτό το θεωρώ κέρδος. Γιατί όποιος ζει σε μεγάλη δυστυχία όπως εγώ, πως δεν θα είναι κερδισμένος αν πεθάνει. Έτσι, εμένα δεν με λείπει καθόλου να υποστώ αυτό το θάνατο. Αν όμως ανεχόμουν να μείνει άταφο το πτώμα του αδερφού μου, για εκείνο θα λυπόμουν. Γιατί το δόμος δεν λυπάμαι. Μα αν σου φαίνομαι τώρα ανόητη, σου θεωρούμε ανόητη από έναν ανόητο. Ο χαρακτήρας της κόρης φαίνεται σκληρός από σκληρό πατέρα. Δεν ξέρει να υποχωρήσει τις συμφορές. Μάθε όμως ότι τα πιο αλήγιστα φρονήματα συχνά ταπεινώνονται. Το σκληρό σίδηρο όταν πυρακτωθεί στη φωτιά και γίνει στέρεο, θα δεις πιο πολλές φορές να σπάζει και να γίνονται κομμάτια. Και τα περιεμένα άλογα καταμάζονται με μικρό χαλινάρι. Γιατί δεν πρέπει να περηφανεύεται ποιος είναι δούλος των άλλων. Αυτή εδώ ήξερε καλά να αυθαδιάζει όταν παρέμβανε τους ισχύοντες νόμους. Και αυτή εδώ είναι η δεύτερη αυθάδεια. Αφού έχει κάνει την πράξη να περηφανεύεται για αυτή και να μας χλεβάζει με το κατόρθωμά της. Αλήθεια, τώρα εγώ δεν είμαι άντρας. Αυτή θα είναι άντρας άμα η νίκη της αυτή εξακολουθεί να μένει χωρίς τιμωρία. Αλλά είτε είναι κόρη της αδερφής μου, είτε πλησιέστερη από όλους τους συγγενείς, αυτή και η αδερφή της δεν θα γλιτώσουν από τον ατιμωτικό θάνατο. Γιατί εξίσου κατηγορώ και εκείνη ότι δηλαδή σκέφτηκε και σχεδία αυτή την ταφή. Φωνάχτηκε αυτή, γιατί την είδα πριν από λίγο μέσα να κάνει άλλη σασμένη και να μην ελέγχει το λογικό της. Η ψυχή αυτών που μηχανεύονται άσχημες πράξεις συνήθως προδίδεται ως ένοχη πριν από την πράξη. Μες όμως και αυτόν που ενώ συλληφθεί να κάνει κάτι κακό, προσπαθεί έπειτα να το παρουσιάσει ως ωραίο.
Θέλεις τίποτα χειρότερο από το να με συλλάβεις και να με θανατώσεις? Εγώ τουλάχιστον τίποτα. Αυτό το έχω όλα. Γιατί λοιπόν αργείς? Γιατί από τα λόγια σου τίποτε δεν μου είναι ευχάριστο. Και μακάρι να μην μου είναι ποτέ ευχάριστο. Έτσι και τα δικά μου είναι φυσικό να σου είναι δυσάρεστα. Κι όμως, από πού θα κέρδιζα λαμπρότερη δόξα παραθάβοντας τον αδερφό μου? Αυτό θα μολούμπωσαν και όλοι αυτοί εδώ ότι τους είναι αρεστό, αν ο φόβος δεν τους έκλεινε το στόμα. Γιατί ο τύραννος, εκτός από τα πολλά άλλα πλεονεκτήματα που έχει, μπορεί επίσης και να κάνει και να λέει ό,τι θέλει. Εσύ μόνο με του τυβαίους το βλέπεις αυτό. Το βλέπουν κι αυτοί. Μπροστά όμως κλείνουν το στόμα. Εσύ δεν τρέπεσαι να σκέφτεσαι διαφορετικά από αυτούς? Γιατί δεν είναι ντροπή να τιμάς τους αδερφούς σου. Μήπως δεν ήταν αδερφός σου και αυτό που σκοτώθηκε πολεμώντας απέναντί του? Ο αδερφός μου ήταν. Από μία μάνα και ίδιο πατέρα. Πώς μόνο θα προσφέρεις τιμές προσβλητικές για εκείνον? Δεν θα τα επιβεβαιώσει αυτά ο σκοτωμένος. Θα τα επιβεβαιώσει αν δεν είμαστε εξίσου με το να σε δει. Γιατί δεν σκοτώθηκε δούλος, αλλά αδερφός. Προσπαθώντας όμως να υποτάξετε εδώ την πόλη, ενώ άλλους υπερασπίζοντάς την. Όμως ο Άδης αξιώνει η νόμη είναι ίση για όλους. Μα καλό δεν είναι στην ίδια θέση με τον κακό, ώστε να λάβει την ίδια τιμή. Ποιος ξέρει αν αυτά είναι δίκαια στον κάτω κόσμο? Ποτέ στα αλήθεια ο εχθρός δεν θα γίνει φίλος, ούτε και όταν πεθάνει. Δεν γεννήθηκα να συμμερίζομαι το μίσος, αλλά την αγάπη. Μη μου στερείς την τιμή, αδερφή μου, μαζί σου να πεθάνω και να εξηλαιώσω τον νεκρό. Αρνούμε να πεθάνεις μαζί μου και να κάνεις δικά σου αυτά που δεν άγγιξες. Θα είναι αρκετό να πεθάνω εγώ. Και ποια χαρά θα έχω εγώ στη ζωή αν στερηθώ εσένα. Τον κρέοντα ρώτα, γιατί γι' αυτό μοιάζεις εσύ. Γιατί με επικραίνεις με αυτά χωρίς κανένα όφελος? Με πόνο αλήθεια το κάνω, άγγελο εις βάρος σου. Σε τι λοιπόν θα μπορούσα να σε ωφελήσω στο και τώρα εγώ? Σώσε τον εαυτό σου. Δεν σε φθονώ που θα γλιτώσεις. Αλλήμονό μου η δύστιχη και να μην συμμεριστώ τη δική σου τύχη. Ναι, γιατί εσύ προτίμησες τη ζωή, ενώ εγώ το θάνατο. Αλλά όχι χωρίς να εκφράσω τις δικαιολογίες μου. Από αυτές τις δύο κόρες λέω, η μία τώρα αποδείχθηκε άμυαλη, ενώ άλλη από την πρώτη στιγμή της γέννησής της. Και πώς μπορώ να ζήσω μόνη χωρίς αυτήν εδώ? Μη μου μιλάς για αυτή, γιατί αυτή δεν υπάρχει πια. Θα σκοτώσω λοιπόν την νύχτη του γιού σου? Υπάρχουν κι αλλού χωράφια κατάλληλα για όργωμα. Πλάνες ελπίδες, που σ' άλλους βγαίνουν σε καλό, Σ' άλλους απάτη γίνονται, κούφιας λαχτάρας. Φωλιάζει στον ανίδεο, ώσπου να γλύψει της φωτιάς η φλόγα το ποδάρι. Κάποιος φανέρωσε λόγω βαρύ, γι' αυτό σοφό. Το κακό φαντάζει καλό, στο νου εκείνου που Θεός στη συμφορά το πάει. Και έξω από συμφορές, για λίγο χρόνο χαίρεται. Πατέρα, οι Θεοί πρικήσουν στους ανθρώπους με φρόνηση. Το πιο πολύτιμο από όλα τα πράγματα που υπάρχουν. Και ότι εσύ δεν είναι σωστά αυτά εδώ, ούτε θα μπορούσα να πω και μακάρι να μην μάθω. Πάντως, από τη φύση μου εγώ, έχω χρέος, όπως έχω από πριν. Όλα όσα λέει κάποιος ή κάνει μπορεί να σε κατηγορεί. Γιατί το βλέμμα σου προκαλεί φόβο στον απλό πολίτη. Και δεν τον αφήνει να πει τέτοια λόγια, με τα οποία εσύ δεν θα ευχαριστιέσαι ακούγοντάς τα. Εγώ όμως, εξαιτίας της ασημότητας της θέσης μου, είναι δυνατό να πω αυτά. Δηλαδή πόσο η πόλη δίνει την κόρη αυτή, λέγοντας πόσο ατιμωτικά πεθαίνει, σαν να ήταν η χειρότερη από όλες τις γυναίκες, για μια τόσο ένδοξη πράξη. Γιατί εκείνη, τον αδερφό της μέσα στο αίμα, άταφο, δεν τον άφησε να κατασπραχθεί. Ούτε από τα άγρια σκυλιά, ούτε από κάποιο όρνιο. Δεν αξίζει αυτή να τιμηθεί με τη χρυσή τιμή. Τέτοια φήμη σκοτεινή κυκλοφορεί κρυφά. Όσο για μένα, πατέρα, δεν υπάρχει πολυτιμότερο αγαθό από τη δική σου ευτυχία. Γιατί ποια χαρά είναι μεγαλύτερη για τον πατέρα από τη δόξα των ευτυχισμένων του παιδιών. Και ποια χαρά είναι μεγαλύτερη για τα παιδιά από τη δόξα και τη φήμη του ευτυχισμένου πατέρα. Βλέπεις, κοντά στο ορμητικό ρεύμα, πως από τα δέντρα που χωρούν που σώζουν τα κλαδιά τους. Ενώ όσα αντιστέκονται χάνονται σύριζα. Και ακόμα, όποιος ταξιδεύει με πολύ σηκωμένα τα παλιά και δεν τα χαμηλώνει στον πολύ δυνατό άνεμο, τότε εκείνος θα ταξιδέψει από εκεί πέρα με ένα στραμμένα τα καθίσματα των κοπηλατών.
Μα πατέρα, δώσε τόπο στην οργή και άλλαξε γνώμη. Γιατί κι εγώ, αν μπορούσα να προσθέσω κάποια γνώμη, μολονότι νεότερος, θα έλεγα πως είναι δυνατό να γεννηθεί κανείς πάνσοφος. Αν όμως αυτό δεν γίνει, γιατί συνήθως δεν γίνεται κάτι τέτοιο, είναι σωστό να ακούνε από όσους μιλούν σωστά. Βασιλιά, είναι λογικό. Αν λέει κάτι εύστοχο να τον ακούσεις, και εσύ πάλι να ακούσεις αυτόν εδώ. Γιατί και από τους δυο έχουν υποθεί σωστά λόγια. Εμείς λοιπόν που φτάσαμε σε αυτή την ηλικία, δεν διδαχτούμε να σκεφτόμαστε σωστά από ένα τόσο νέο στα χρόνια. Να μην διδαχτείς τίποτε το άδικο. Και αν εγώ είμαι νέος, δεν πρέπει να κοιτάς περισσότερο την ηλικία μου παρά τις πράξεις μου. Είναι λοιπόν πράξη σωστή να τιμά κανείς όσους παρανομούν. Όχι μόνο εγώ δεν τιμώ, μα ούτε και να συμβουλέψω δεν μπορώ να τιμά τους κακούς. Αυτή εδώ δεν είχε προσβληθεί από τέτοια αρρώστια. Δεν το παραδέχονται αυτό. Όλοι εδώ οι πολίτες της Θήβας. Οι πολίτες θα μας πούν λοιπόν πρέπει να διατάζω. Δεν υπάρχει. Βλέπεις πως έχεις πει αυτά τα λόγια σαν ένα μωρό. Για λογαριασμό άλλου, για δικό μου πρέπει εγώ να κυβερνώ την πόλη τούτη. Γιατί δεν υπάρχει πόλη που να ανήκει σε έναν άνθρωπο. Η πόλη δεν ανήκει στον Άρχοντα. Ωραία. Βέβαια. Εσύ θα κυβερνούσες μια έρημη πόλη. Αυτός εδώ όπως φαίνεται είναι σύμμαχος της γυναίκας. Αν βέβαια εσύ είσαι γυναίκα. Γιατί πραγματικά μόνο για σένα ενδιαφέρομαι. Αχρίε, ενδιαφέρεσαι για μένα να έρχεσαι να τη δικήσεις με τον πατέρα σου. Ναι, γιατί σε πρέπει να παίρνεις άδικες αποφάσεις. Ενεργώ άδικα λοιπόν τη μόνο στην εξουσία μου. Δεν την τιμάς βέβαια καταπατώντας τα δικαιώματα των θεών. Αχρίο πλάσμα, δούλο μιας γυναίκας. Αλλά δεν μπορείς να με βρεις να υποκύπτω σε εσχρές πράξεις. Τα λόγια σου βέβαια, όλα είναι για χάρη εκείνης. Και για σένα βέβαια. Και για μένα. Και για τους θεούς του κάτω κόσμου ενδιαφέρομαι. Με κανέναν τρόπο πια δεν θα αποτελεστείς ποτέ σε αυτή τη ζωντανή. Ωραία. Εκείνη θα πεθάνει. Αλλά με το θάνατο της θα σκοτώσει και κάποιον άλλο. Αλήθεια, έρχεσαι απέναντί μου με τόσο θράσος ώστε να με απειλείς ακόμα. Και τι απειλή είναι να μιλά κανείς ενάντια σε ανόητες γνώμες. Με κλάματα θα με συνετήσεις, αν και είσαι άμυαλος. Αν δεν ήσουν πατέρας μου, θα έλεγα πως εσύ δεν σκέφτεσαι σωστά. Αχρίο πλάσμα, μην πας να με κολακέψεις με πολλά λόγια. Έρος ανήκατε μάχα, έρος ως εν τίμα συμπίπτης, ως εν μαλακές παριές να άνιδος εν ηχέρης. Τυφλάς δε υπερπόντιος εν τα γρονόμους αυλές, και σου για το θανάτων φίξιμος σου δεις, ού θα μερίων σε ανθρώπων, ο δε έχουν μένει. Τάφε μου, κρεβάτι νηφικό, σπίτι μου στη βαθιά τη γη και αιώνιο κελί μου. Έρχομαι να βρω τους δικούς μου νεκρούς, που μέγα πλήθος η Περσεφόνη φίλεψε. Στερνή κι εγώ και ρημαγμένη θα κατέβω, προτού ξοδέψω τη ζωή μου το μερίδιο. Η ελπίδα με τρέφει πως θα βρω κατεβαίνοντας του πατέρα την αγάπη. Την αγάπη σου, μάνα. Μάτια μου και αδερφέ μου την αγάπη σου. Εγώ νεκρούς με τα χεράκια μου σας έλουσα, σας τόλισα. Πότισα μέλι, γάλα και νερό τον τάφο σας. Και τώρα, Πολυνίκη, το νεκρό σου κορμάκι στολίζοντας ακριβά το πληρώνω. Εγώ σε τίμησα και οι φρόνιμοι θα πούνε πόσο. Τέτοιο φορτίο δεν θα σηκώνα ποτέ μου εγώ κόντρα στην πόλη. Αν ήμουν μάνα με παιδιά κι αν σάπιζε νεκρός ο άντρας μου. Ποιος νόμος με κινεί να λέω τούτα. Ο άντρας μου κι αν πέθαινε, καινούριο θα έπαιρνα. Αν έχανα παιδί, από όλον άντρα θα έκανα. Τώρα που μάνα και πατέρας μου του πήρε ο χάρος, αδερφός δεν μπορεί να βλαστήσει. Με τέτοιο νόμο σε έβαλα κορώνα στο κεφάλι μου. Και έγκλημα το αποκρέοντας αυτό. Τόλμη και αποκοτιά μονακριβέ μου. Τώρα με σέρνει με χέρια δεμένα, ανήπαντρη, χωρίς νηθιάτικα τραγούδια, χωρίς χαράς κρεβάτι, χωρίς παιδιά στο στήθος μου. Οι φίλοι με παράτησαν την άμυρη και ζωντανή στον πεθαμένον κατεβαίνω το πηγάδι. Ποιο νόμο των θεών έχω πατήσει, γιατί στον ουρανό τα μάτια να σηκώνω οι δύστιχοι. Σε ποιον να φωνάξω βοήθεια. Εγώ τιμούσα και ματίμασαν φρικτά. Αν αμάρτησα, να πάθω και να ομολογήσω πως αμάρτησα, αν συμφωνούν και οι θεοί. Αν αμάρτησαν άλλοι, να μην πάθουν χειρότερα πως έτσι άδικα μου κάνουν. Μπροστά οι πρωταγωνιστές.